Εν συνεχεία περνάμε σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι μας στήριξαν και θα θέλαμε και εμείς με τη σειρά μας να τους τιμήσουμε. Παρακαλώ τον κύριο Κολοκυθά Χρήστο να κάνει την απονομή στη μοναδική πρόεδρο γυναίκα η οποία συμμετέχει στο τουρνουά μας και είναι η κυρία Τάνη Ελισάβετ. Δεν κάνουμε τώρα τέτοια. Γιώργο, δεν μου καλούσε. Εν συνεχεία παρακαλώ τον κύριο Σύφη Βενάκη, εκπρόσωπο σε θέματα αθλητισμού του Δήμου Μοσχάτου Ταύρου, να κάνει την βράβευση στον πρόεδρο του ΑΠΣ Πήγασου Νέου Κόσμου, στον κύριο Αηδονίδη Μιχαήλ. Εν συνεχεία, ήθελα να καλέσω τον κύριο Ροφάτη Γιώργο προπονητή της σχολής στον πρόεδρο του ΑΟΥ Κολονού, τον κύριο Φλόρο Νικόλαο. Ο κύριος Φλόρος. Εν συνεχεία να περάσουμε γρήγορα στην αμέσως επόμενη τιμητική πλακέτα. Παρακαλώ τον κύριο Μαυρογεννίδη Δημήτρη, θα τον κουράσουμε λιγάκι σήμερα, να κάνει την απονομή στον υπεύθυνο υποδομών του Αριστόνικου, στον κύριο Σκύπο Αλέξανδρο. Για να δω τι συζητάμε εδώ. Εμείς με τη σειρά μας ευχαριστούμε πάρα πολύ την οικογένεια Καναδά και τη Σχολή Ποδοσφαίρου Μινόταυρος για την βοήθεια που μας πρόσφερε στα πρώτα βήματα της Ακαδημίας μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα.